πυρεξάκι θα βάλω μία λαδόκολλα και θα στρώσω χουρμάδες όλο το ταψάκι. Εμένα είναι βασιλικοί χουρμάδες, αλλά γίνεται και με τους άλλους. Έχω πατήσει τους χουρμάδες, θα κολλήσουν κάτω και τώρα θα βάλουμε φυστικό βούτυρο. Θα βάλουμε ότι ξηρούς καρπούς θέλουμε, εγώ έχω φυστικάκια. Τα φυστικιά ήταν γύρω στα 150 γραμμάρια. Θα σπάσω μερικά κομματάκια, ριζοκοφρέτες είναι αυτά. Ριζοκοφρέτες είναι αυτά. Θα τα πατήσουμε λίγο να κολλήσουμε. Έβαλα 4 ριζοκοφρέτες. Θα ρίξουμε λίγο φυστικό βούτυρο πάλι. Θα το απλώσουμε όπως μπορούμε. Θα βάλω και μία κουταλιά μέλι. Έχω λιώσει και 150 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα και θα την ρίξουμε από πάνω. Θα βάλω και λίγο αλατάκι, ανθό αλατιού έχω βάλει, λίγο. Και θα βάλω και λίγο καρύδα. Θα το βάλω τώρα στο ψυγείο, 1-2 ωρίτσες, να σφίξει και μετά θα το κόψουμε. Το σκεπάσω και το βάζω στο ψυγείο. Το γλυκάκι είναι έτοιμο μετά από 2 ώρες που το είχα στο ψυγείο. Πολύ ωραία. Είναι ένα πολύ νόστιμο σνακ και είναι στήσιμο.